εξελίσσεται, κάνοντας μας να καταλάβουμε το ψυχογραφικό χαρακτήρα του βιβλίου, που αναδεικνύεται πίσω από ιδιόμορφες ερωτικές συνευρέσεις. Βέβαια, δεν περιορίζεται μόνο σε αυτό. Όπως προανέφερα, η ιστορία που μας αφήνει ο Στρατής είναι ένα διαρκές, ρυψοκίνδυνο, σαρκικά και πνευματικά ερωτικό παιχνίδι εξουσίας. Δεν είναι λίγες φορές που έπιασα τον εαυτό μου να κάνει αναγωγές στο δικό του μικρόκοσμο, αλλά και συνολικότερα στη σύγχρονη κοινωνική ζωή, η οποία κυριαρχείται από τέτοιου είδους σχέσεις. Με άλλα λόγια, το βιβλίο του Στρατή μπορεί κανείς να το δει με ματιά ψυχαναλυτική, ειδωνοβλεπτική, κοινωνική ή ακόμα και φιλοσοφική, αν αναλογιστεί την καθαρή αλήθεια της ανθρώπινης φύσης, αυτής που εκφράζεται ασυλλόγιστα, παρορμητικά και ακατέργαστα. Και τι πιο ακατέργαστο από το ζώδες, τι πιο απροκάλυπτο από την εγωιστική μας ανάγκη να κατέχουμε, να νιώσουμε σιγουριά ότι αυτό που αγαπάμε μας ανήκει. Μια τέτοια πρωτογενής ανάγκη πρόκειται τον αφηγητή να μας ταξιδέψει στα ισόψυχά του και δεν διστάζει να σοκάρει με τα λόγια και τις πράξεις του, να συγκινήσει μέσα από την παράλληλη αποκάλυψη των καθημερινών δυσκολιών της ζωής του, το σκληρό πρόσωπο της οποίας είδε από πολύ νωρίς και το οποίο ο αναγνώστης βλέπει μέσω των ανανθρωπών, ακόμα και στα παιδικά χρόνια του ήρωα. Το είχα συνειδητοποιήσει από μικρός ότι ήμουν διαφορετικός από τα άλλα παιδιά και ότι θα πέθαινα από την αρρώστια μου. Έτσι νόμιζα πάντα, μας εκμυστηρεύεται σε μια τέτοια αναδρομή. Σήμερα, μέσα στην απόλυτη μοναξιά μου, στερημένος όχι μόνο από έρωτα και αγάπη, αλλά και από εκείνες ακόμα τις σποραδικές σεξουαλικές επαφές με τα κορίτσια της χαράς, βλέπω και ξαναβλέπω τα σύντομα αυτά βίντεο, όχι για να ερεθιστώ, αλλά μήπως και μπορέσω να καταλάβω, μας λέει σε κάποιο άλλο σημείο. Και ο αναγνώστης από τη μεριά του καταλαβαίνει πως το μεγάλο ηθικό δίλημμα που αναπόφευκτα προκύπτει για τον συγγραφέα αφηγητή δεν υπάρχει εύκολη επιλογή, γιατί δεν είναι ένας χαρακτήρας που δεν έχει πονέσει. Ίσως μάλιστα να έχει συνηθίσει τον πόνο και να θέλει τώρα από αγάπη να τον προκαλέσει. Η έκδοση του βιβλίου για τον οποίο βρισκόμαστε εδώ σήμερα είναι η δική του επιλογή, υποπτεύομαι εξαιρετικά δύσκολη, και θα ήθελα να συγχαρώ τον Στρατή για την τόλμη του να μην τραπεί να εκφράσει τη δική του αλήθεια στη συγκεκριμένη ιστορία. Αυτή την αλήθεια θα τη μάθουν και όσοι αποφασίσουν να διαβάσουν την Σονάτα Βαλτστάιν και μπορεί να συμφωνήσουν ή να διαφωνήσουν με την επιλογή του δημιουργού της, εκφράζοντας μέσα από την κριτική τους τη δική τους αλήθεια. Θα πρότεινα πάντως να μην σταθούν μόνο σε όσα οι χαρακτήρες λένε, αλλά και σε όσα δεν λέγονται, σε όσα κρύβονται πίσω, αλλά και σε όσα δεν λέγονται, σε όσα κρύβονται πίσω από τις λέξεις και τις πράξεις τους. Τότε ίσως να καταλάβουν πως η ηθική δεν γνωρίζει από σωστό και λάθος, καλό και κακό, παρά μόνο τις αμέτρητες παραμορφώσεις της πίσω από εξατομικευμένες μας οπτικές, και αυτές με τη σειρά τους μεταλλάσσονται με τον χρόνο και ανασυγκυρία. Ένα βιβλίο απάντηση και κάλεσμα του συγγραφέα, πιθανόν ένα βιβλίο εξυμνητικής τιμωρίας για την Εύα του μυθιστορήματος, ένα βιβλίο ηθικού προβληματισμού για τον δέχτη, που διαβάζοντας και την τελευταία σελίδα του μπορεί να μην δώσει οριστικές απαντήσεις, αλλά θα καταλάβει πως μέσα από τη Σονάτα Βαλτστάιν νοηματοδοτείται πλήρως η έννοια της καλής ανάγνωσης. Θα ήθελα λοιπόν να συγχαρώ ξανά τον Στρατή, να τον ευχαριστήσω για την τιμή που μου έκανε να πω 2 λόγια για το βιβλίο του και να ευχηθώ να έχει καλό ταξίδι.